Γεια σας, καλησπέρα σας. Άλλο ένα All Around Show εδώ στο Δάσκαλος Μακαβέλη, στο κανάλι του Δασκάλου. Επεισόδιο 17, μετά από μια διαβολοβδομάδα φωτιά για τις ελληνικές ομάδες. 2 ήττες του Παναθηναϊκού, 2 νίκες του Ολυμπιακού. Νίκη του Παναθηναϊκού στο ντέρμπι χθες, μετά από μια εκοφαντική τέταρτη περίοδο από τους Πρασίνους, οι οποίοι πήραν το ψυχολογικό boost που χρειαζόντουσαν για την συνέχεια και του πρωταθλήματος αλλά και της EuroLeague. Έχασαν όμως μεγάλο αρνητικό της χθεσινής βραδιάς, ο τραυματισμός του Ομέρ Γιούρτσεβεν, ο οποίος θα είναι εκτός 1 με 2 μήνες περίπου. Όλα αυτά και πάρα πολλά ακόμα θα συζητήσουμε για άλλη μια φορά με τους κορυφαίους που θα μπορούσατε να έχετε, τον δάσκαλο Μακατεβέλη και τον Σπύρο. Παιδιά, καλησπέρα για τους δύο. Καλησπέρα Μάη, καλησπέρα Σπύρο. Καλησπέρα και τους δύο. Τι κάνετε? Τι γίνεται? Τέλεια. Δάσκαλε, πώς είδες τον ντέρμπι χθες? Το ντέρμπι χθες το είδα όπως έπρεπε να το δω. Δηλαδή, έναν Παναθηναϊκό ο οποίος κέρδισε επειδή το ήθελε πιο πολύ. Χρειαζόταν πιο πολύ αυτή τη νίκη και φάνηκε. Από εκεί και πέρα να κάνω 2 σχολιάκια έτσι που πρέπει. Καλά κάνει ο Μπαρτζόκας και φωνάζει στον Παπα-Νικολάου. Είναι ένας Παπα-Νικολάου έξω από τα νερά του, ένας ντεφορμέ Παπα-Νικολάου. Και πώς το κατάλαβα εγώ αυτό? Τον τελευταίο καιρό βλέπω τα lines των παιχτών όπως πάντα για τον bet builder τέλος πάντων. Και βλέπω ότι ο Παπα-Νικολάου είναι πάρα πολύ χαμηλά στους πόντους. Και λέω, γιατί τόσο χαμηλά τον έχει? Συνήθως τον έχει 6,5, 5,5 και τον έχει 3,5, 4,5. Φαίνεται ένας έξω από τα νερά του Παπα-Νικολάου και παίζει πάρα πολύ χάλια. Δεν βάζει εκείνο το ένα τρίποντο τουλάχιστον που βάζει παλιά. Χθες δεν ήταν τόσο κακός, χθες ήταν καλός. Έβαλε 3 τρίποντα ελεύθερος. Νομίζω έβγαλε 3 σειρές τρίποντα ελεύθερος. Τα 2 τα έβαλε στο τρίτο και κέρδισε φάουλ. Δεν ξέρω, εγώ τον βλέπω τον Παπα-Νικολάου ότι είναι έξω από τα νερά του τον τελευταίο καιρό. Και καλά κάνει και του βάζει ο Μπαρτζόκας φωνές. Εγώ πάντως ένα τρίποντο είδα που βάρεσε. Μπορεί κάποια στιγμή να μην είδα τα άλλα 2 που λες. Το ένα τρίποντο που είδα εγώ που βάρεσε το βγάλε έξω πάντως. Για τη συγκεκριμένη φάση είναι αλήθεια, για τη συγκεκριμένη φάση, πριν ολοκληρώσεις, για τη συγκεκριμένη φάση νομίζω δεν είναι όσον αφορά ατομικά τον Παπα-Νικολάου, έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο Γιώργος Μπαρτζόκας στα 0,8 παίρνει ένα time out στο τέλος της τρίτης περίοδου, αν δεν κάνω λάθος, ώστε ο Ολυμπιακός να σχεδιάσει ουσιαστικά μια επίθεση και του λέει, ρε coach, για ένα δευτερόλεπτο τώρα τι θα προλάβουμε να κάνουμε. Κάτι τέτοιο εγώ κατάλαβα και γι' αυτό υπήρχε και όλη αυτή η ένταση. Συνέχισε για να πει και ο Σπύρος τη δική του άποψη. Τέλος πάντων, εγώ βλέπω την τεφορμέ του Παπα-Νικολάου. Αφήστε με να είμαι τρελός. Το βλέπω από τα lines στα ειδικά παιχτών. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Τώρα να πούμε για τον Παναθηναϊκό. Το ήθελε πιο πολύ. Γνώμη μου, και ελπίζω αυτό να γίνει από την καρέ του Παναθηναϊκού, είναι να μην πάρει όλο ψηλό. Ήρθε η ώρα να δείξει ο Μίτογλου γιατί αξίζει το νέο του συμβόλαιο να είναι 2,3 εκατομμύρια. Αυτά. Σπύρο. Ήμαρος, θα πω. Αρχικά, ο Παπα-Νικολάου έχει τελειώσει το παιχνίδι με 2 στα 7 τρίποντα. Απλά έχει βάλει 2 σερί και κέρδισε και ένα. 2 στα 7. Το βλέπετε. Δεν είμαι τρελός. Ναι, είχε βάλει απλά 2 σερί σε 2 ίδιες φάσεις που ήταν ελεύθερος. Μάικ, νομίζω ότι το time out δεν λέει ο Παπα-Νικολάου αυτό. Και αν το λέει ο coach Μπαρτζόκας, καλά κάνει και παίρνει time out, γιατί θέλει να δείξει το πόσο σημαντικό είναι αυτό το παιχνίδι για τον Ολυμπιακό και γενικά και για τον Παναθηναϊκό. Ήταν ένα ντέρμπι το οποίο, κατά την άποψή μου, έχει κρίνει κατά πολύ το ποιος θα έχει πέρα το πλεονέκτημα έδρας και τις περισσότερες πιθανότητες να πάρει το ελληνικό πρωτάθλημα. Και του φωνάζει πάρτε το rebound. Πάρε το rebound. Που νομίζω είναι η τελευταία φάση που ο Παναθηναϊκός έχει ανανεώσει 3 φορές. Με 3 επιθετικά ή 2 επιθετικά. Γενικά όμως, αν θες να πάμε σε πιο μπασκετικό... Πριν πάμε να πω κι εγώ ένα μικρό σχόλιο για τον ντέρμπι. Για το ντέρμπι θα να πω κι εγώ, αλλά πες. Ναι, όχι. Ένα έτσι γενικό σχόλιο, ότι ο Ολυμπιακός ήταν ανέτοιμος για ένα τέτοιο είδους μάτς. Όπως είπε και ο δάσκαλος, ο Παναθηναϊκός μπήκε ψυχωμένος στο παιχνίδι. Το ήθελε πιο πολύ και ακόμη και μετά τον τραυματισμό του Γιούρτσεβεν ήταν εκείνος ο οποίος κατέθεσε ψυχή και πήρε στο τέλος το μάτς. Για μένα, για μία ακόμη φορά, νομίζω θα συμφωνήσει και ο δάσκαλος, γιατί σε αυτό το θέμα συμφωνούμε σχεδόν πάντα.
είναι ο Κώστας Λούκας, ο οποίος σε όποιο μάτς έχει πάρει την μπάλα στα χέρια του στα τελευταία λεπτά. Είδατε και το post το οποίο έχει γίνει viral από τους Basketball χθες στο μάτς με τον Ολυμπιακό. Έχει βάλει 9 πόντους στην τελευταία περίοδο και είναι, αν δεν κάνω λάθος, έχει περάσει από τα χέρια του η μπάλα για τους 14, Σπύρο. 15 από τους 17 πόντους που έχει βάλει ο Παναθηναϊκός στην τελευταία περίοδο. Έχει κάνει... Ένα φλότερ του Ναν είναι προσωπική ενέργεια, όλα τα άλλα είναι τα χέρια του. Ναι. Έχει μοιράσει assist, πάρε βάλε, σε Χουάντσο και Ναν για το συν 6 του Παναθηναϊκού σε καθοριστικό σημείο. Έχει κερδίσει με κλέψιμο από τον Φουρνιέ αντιαθλητικό από τον Τόμας Walkup σε ευνηδιασμό. Έχει κάνει τάπα στον Νάιτζελ Williams Γκος σε καθοριστικό σημείο. Έχει κλέψει την μπάλα στο τελευταίο λεπτό από τον Άλεκ Πίτερς και έχει κερδίσει το φάουλ και καθαρίζει ουσιαστικά ο αρχηγός του Παναθηναϊκού ένα ακόμη παιχνίδι. Είχαμε καιρό να δούμε μια τέτοια εμφάνιση από τον Κώστα Λούκα, ο οποίος πραγματικά ήταν εξαιρετικός, και θέλω να πω επίσης ότι η διαχείριση που έκανε ο Εργίνα Ταμάν φάνηκε και από το αποτέλεσμα κιόλας εξαιρετική. Ο Κώστας Λούκας, ο οποίος αγωνίστηκε 17 λεπτά, αλλά τα λεπτά τα οποία αγωνίστηκε ήταν καθοριστικά για εκείνον. Γενικά είδαμε μια πάρα πολύ καλή διαχείριση από τον Εργίνα Ταμάν και στην χρησιμοποίηση των ψηλών, όπως είναι ο Γκέιμπριελ ή ο Γιούρτσεβεν. Σε κάποια σημεία νομίζω διόρθωσε το πρόβλημα με τον Οσμάν στη διαβολευδομάδα του Παναθηναϊκού. Τον έβαλε να παίξει, είναι σε φόρμα, έκανε κυριολεκτικά τα πάντα στην τρίτη περίοδο για τους πράσινους, και γενικά ένα πολύ καλό κοουτσάρισμα, έχω να πω, από τον Τούρκο τεχνικό. Από την άλλη, ο Ολυμπιακός, αν και αθόρυβος, ο Σάσα Βεζένκοφ ήταν πάλι αυτός ο οποίος ξεχώρισε με 20 πόντους. Δηλαδή, ό,τι και να γίνει, ξέρεις ότι θα έχεις 20 πόντους από τον Σάσα. Πολύ κακός Φουρνιέ, θα τα αναλύσει και εσύ, Σπύρο, σε λιγάκι. Και μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση, παιδιά, για μία ακόμη φορά, το DNP του Tyler Dorsey. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, τι βλέπει ο coach Μπαρτζόκας στις προπονήσεις, αλλά σε ένα τέτοιο παιχνίδι στο οποίο δεν σου βγαίνει ο Φουρνιέ, δεν είναι τόσο καλός ο Νάιτζελ Williams Γκος, ο Βιλντόζα είναι πάρα πολύ μέτριος, δεν γίνεται να μην χρησιμοποιείς σε ένα τέτοιο παιχνίδι στο οποίο ξέρεις ότι ο Tyler Dorsey μέσα στο ΆΚΑ και ειδικά απέναντι στον Παναθηναϊκό κάνει παιχνίδια τα οποία του αρέσουν. Είδαμε και στον τελικό του Super Cup, είδαμε και σε τα προηγούμενα παιχνίδια στην Ευρωλίγκα πώς ο Tyler Dorsey βρίσκει ρυθμό μέσα στο ΆΚΑ και γενικά βρίσκει τον εαυτό του. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε βέβαια σε λίγο. Πες μου, Σπύρο, τι θέλεις. Να κάνω κι εγώ ένα σχόλιο, γιατί αυτό θέλω να κάνω και πριν. Αρχικά μου επιτρέπεις να διαφωνήσω μαζί σου. Δεν έχει κάνει καλή διαχείριση ο coach Αταμάν όταν προέρχεται. Η δική μου άποψη είναι, όταν προέρχεται από ένα παιχνίδι διαβολευδομάδας, 2 παιχνίδια εκτός έδρας, παίζει το πρωτάθλημα, το μάτς πρωταθλήματος με τον Ολυμπιακό με πάρα πολλές απουσίες, και την Πέμπτη παίζει ξανά εντός έδρας με τη Ζαλγκίρις, όταν έχει αγωνιστεί 36 λεπτά ο Γκραντ, 37 λεπτά ο Μάντσο, 34 λεπτά ο Όσμαν, 30 λεπτά ο Γκάμπριελ, 30 λεπτά ο Ναν, δεν είναι καλή διαχείριση. Αλλά, έχει εξήγηση αυτό, οι απουσίες δεν μπορούσαν να του δώσουν, πώς να το πω, να του δώσουν, δεν είχε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει περισσότερους παίκτες και να δώσει περισσότερα λεπτά συμμετοχής. Μετά από αυτό έχει παίξει 10 λεπτά από Παπαπέτρου. Ο Καλετζάκης, για παράδειγμα, που γράφτηκε ολόκληρο κείμενο και ανάλυση, χρησιμοποιήθηκε για 3 λεπτά σπαστά. Φάνηκε ότι το πόσο πολύ ήθελε το παιχνίδι ο coach Αταμάν και δεν έδωσε βάση στα λεπτά συμμετοχής, και όπως είπες και εσύ, δικαιώθηκε. Αν θέλεις να πάμε σε ένα κομμάτι ανάλυσης, ο Ολυμπιακός, συμφωνώ απόλυτα αυτό που είπες, όχι ανέτοιμος, δεν μπήκε να εκμεταλλευτεί τις απουσίες του Παναθηναϊκού. Εγώ το βλέπα απ' έξω
οπαδός ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να εκμεταλλευτεί ότι έχει προβλήματα και μικροτραυματισμών. Ο Τζέρι Γκραντ αγωνίζεται με μικροτραυματισμό. Εν τέλει ο Γιούρτσεβεν τέθηκε εκτός ήταν ο Λορέντζο Μπράουν, εκτός ήταν παίχτες όπως είναι εδώ και καιρό ο Γκριγκόνης και ο Λεσόρτ. Ο Ολυμπιακός πίστευα ότι θα μπει με ένα σκεπτικό, με ένα τρόπο προσέγγιση του αγώνα, ότι πάμε να πάρουμε το διπλό, το οποίο θα μας δώσει το μισό πρωτάθλημα. Εγώ έτσι το έβλεπα αυτό το παιχνίδι. Δεν είδα τον Ολυμπιακό. Είδα Ολυμπιακό που μπήκε στοχευμένα να χτυπήσει στην αδυναμία του Παναθηναϊκού, όπου είναι η ρακέτα, και χτύπησε. Δυστυχώς, σε μια φάση στο low post τραυματίστηκε και ο Γιούρτσεβεν. Χτύπησε όταν έχει πάρει τα 5 φάουλ του Γκέιμπριελ σε 30 λεπτά. Έχει χτυπήσει όταν πολλές ώρες έχει πάρει βολές και έχει πάει μέσα. Προσπάθησε να χτυπήσει εκεί που πονάει ο Παναθηναϊκός. Αλλά αυτό που είπες, νομίζω ότι ο Τζέρι Γκραντ έχει κάνει τρομερό παιχνίδι, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Τρομερός, με 4 κλεψίματα. Ο Τσέντι Όσμαν στη συνέχεια πάρει και μια κάρτα, όχι τρομερά αναλυτική, αλλά δείχνει το πόσο ανεβασμένος είναι. Αλλά αν θες την άποψή μου, παιχνίδι με τον Ολυμπιακό το παίρνει τον Γκραντ Όσμαν, αλλά το παίρνει ο Κώστας Λούκας, όπως το πει. Ναι, αυτό είπα κι εγώ. Και... Να πω εγώ κάτι όμως. Κακός Κώστας Λούκας χθες, σε εισαγωγικά. Θα πέσετε από τα σύννεμα αυτό που λέω, αλλά χθες ο Κώστας Λούκας, για όποιον το παρατήρησε, έχασε 2 ελεύθερες βολές. και έχει 90% καριέρα και έπεσε στο 88%. Αυτό έχω να πω. Κακός Κώστας Λούκας χθες. Εντάξει, προφανώς χιουμοριστικά το λες. Έχει 97% φέτος στην Ευρωλίγκα, έτσι. Άσχετο. Στις βολές. Κοίτα, δάσκαλο όμως, όταν ο Κώστας Λούκας μπαίνει, δεν ήταν την αρχή στο πρώτο δεκάλεπτο μέσα, και ο Παναθηναϊκός από όταν μπήκε έχει βάλει 15 πόντους και τους 15 έχονται τα χέρια του Λούκα. Δείχνει το τι ποιότητας παίκτης είναι. Εννοείται. Δείχνει το ότι ο Ολυμπιακός δεν τον μάρκαρε, τον άφησε να κάνει ό,τι θέλει, και δείχνει το τι ποιότητα έχει αυτός ο παίκτης. Εννοείται υπάρχουν οι κλασικοί που αφισβητούν τον οποιοδήποτε. Μία είναι ο Φουρνιέ, μία είναι ο Σλούκας, μία είναι ο Βεζένκοφ, μία είναι ο Ναν, και αντί να λέμε τι παιχταράδες έχουμε στην Ελλάδα και βλέπουμε, ειρωνεύονται λέγοντας crunch time Κώστας Λούκας πέταξε τούβλα, crunch time ο Εβάν Φουρνιέ δεν υπήρχε, και τέτοια πράγματα, τα οποία είναι, επιτρέψτε με να πω, γελία όταν έχεις δει τους παίχτες στην Ελλάδα να αγωνίζονται, τέτοια διαμάντια, να πω, παίχτες. Προφανώς, να διορθώσω, βασικά όχι, να μην διορθώσω, να διαφωνήσω πάλι με σένα για το γεγονός αυτό που είπες για τη διαχείριση. Τον μόνο αστερίσκο που μπορώ να βάλω στον Εργίνα Ταμάν ήταν του Παναγιώτη Καλαϊτζάκη. Γιατί δεν μας πήγε ταμείο πρώτον. Δεύτερον, δεν είχε άλλους παίκτες να βάλει, Σπύρο. Και ο Παπαπέτρου δηλαδή που μπήκε σε... Ναι. Δηλαδή, δεδομένου των αποσιών και δεδομένου ότι ο Παναθηναϊκός έπαιζε με 8 παίκτες, η διαχείριση που έκανε και στον Κώστα Σλούκα ο Εργίνα Ταμάν και σε... Εντάξει, οκ. Τόσο στον Σλούκα, γιατί δεν του έβγαινε το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο. Δεν ήταν κακός, αλλά έπρεπε και αυτός, γιατί ήξερε ο Εργίνα Ταμάν ότι ο Παναθηναϊκός θα το χρειαστεί στην τέταρτη περίοδο. Ήταν κακός το πρώτο ημίχρονο ο Σλούκας. Έχει χάσει 2 ελεύθερα τρίποντα, τα οποία ίσα-ίσα βρήκαν στη Στεφάνη. Κοντά σουτ, ένα ελεύθερο δίποντο που κάτι τέτοια τα βάζει ο Κώστας Λούκας. Αλλά έχει κάνει τα καλύτερα δεκάλεπτα ίσως τη ζωή του. Ναι. Ωραία. Δάσκαλε, πριν πάμε στις καρτέλες που έχουμε ετοιμάσει, να πούμε ότι η εκπομπή είναι μια ευγενική χορηγία της Bet365, της κορυφαίας στοιχηματικής εταιρείας στον πλανήτη Γη. Τι μας προσφέρει αυτή η εταιρεία? Αυτή η εταιρεία μας προσφέρει γη και είδωρ, γιατί όπως είπες και εσύ, είναι η καλύτερη εταιρεία του κόσμου. Λοιπόν, και για να μην περιαυτολογούμε, με το που γραφτείς στην Bet365 από το Telegram, τον Basketball ή από το machiavelli.com, πατάς machiavelli.com, στοιχηματικές, γράφεις στην Bet365, παίρνεις αυτόματα με την εγγραφή σου 10 ευρώ δώρο, να τα κάνεις ό,τι θες. Και για τους καζινάκηδες, επειδή τα παίζετε χοντρά εσείς καζινάκηδες, δεν παίζετε λίγα, αν η πρώτη σας κατάσταση είναι πάνω από 50 ευρώ, παίρνετε και 50 free spins. Τώρα, για τους ανθρώπους που παίζουν στοίχημα, στην πρώτη κατάθεση
από 20 μέχρι 200 ευρώ. Ό,τι κατάθεση κάνεις, δεν σου δίνει μπόνους κατάθεσης να πρέπει να δώσει άλλα 200, να πρέπει να τα τζιράρεις και τέτοια. Όχι, είναι η καλύτερη εταιρεία του κόσμου. Βάζεις 100, σου δίνει άλλα 100 δωρεάν στοίχημα. Βάζεις 200, σου δίνει άλλα 200 ευρώ δωρεάν στοίχημα. Και αν εσύ αυτό το πράγμα, όπως βλέπουμε εδώ, να το, Bet365, αν εσύ αυτά τα 200 ευρώ free bet τα παίξεις ένα παιχνίδι πάνω από ένα 50 απόδοση και το πιάσεις, κατευθείαν ανάληψη. Δεν χρειάζεται κανένας τζίρος. Κατευθείαν ανάληψη. Αυτή είναι η Bet365, 10 ευρώ δώρο, μέχρι 200 ευρώ δωρεάν στοίχημα και 50 free spins για όποιον κάνει την πρώτη κατάσταση πάνω από 50 ευρώ. Μάλιστα. Το είπα τέλεια. Το πες τέλεια, το πες εξαιρετικά. Πώς θα πάει όμως ο κόσμος ταμείο, τι βλέπεις τελικά για Ευρωλίγκα? Θα συνεχίσω με τον Ολυμπιακό. Θα συνεχίσεις, Έχω κλειδώσει Ολυμπιακό αν είναι όλοι υγιείς. Γιατί έρχεται και ο Evans σιγά σιγά γυρίζει και έχει το πληρέστερο ρόστερ για μένα. Θα πούμε για Evans, Γκριγκόνης, Λεσόρι, μεταγραφές, θα το πούμε σε λίγο. Σπύρο, να ξεκινήσουμε πρώτα από τον Ολυμπιακό, ο οποίος στη διαβολευδομάδα ήταν εξαιρετικός. Πήρε μεγάλες νίκες απέναντι σε Μπασκόνια και Ρεάλ, πιο εμφατική στη Μαδρίτη, με MVP ποιον? Το Γάλλο Εβάν Φουρνιέρ. Για πες. Κοίτα, αρχικά να πούμε ότι ο Ολυμπιακός προέρχεται από μια νίκη δήλωση στη Ρεάλ. Έχει κάνει τρομερό παιχνίδι, με τρομερά νούμερα, θα τα δείτε στη συνέχεια. Μπορώ να πω ότι δεν ήταν τόσο καλός στο παιχνίδι με την Μπασκόνια. Ήταν πολύ ανταγωνιστική την Μπασκόνια, όπως και στα δύο παιχνίδια με τις ελληνικές ομάδες. Μπασκόνια ήταν πάρα πολύ καλή. Δεν ήταν τόσο καλός ο Ολυμπιακός, αλλά αυτό δείχνει ότι η ομάδα είσαι όταν δεν είσαι στην καλύτερη σου μέρα και ότι όλα δεν σου πάνε τέλεια. Μπορείς να πάρεις τέτοιες νίκες. Νομίζω όμως ότι η νίκη δήλωση μέσα στην Real είναι αυτή που μένει. Μπορώ να πω ότι ένας παίκτης ο οποίος πέραν τον Εβάν Φουρνιέ, ο οποίος ξεχωρίζει, είναι ο Γκος. Έχει κάνει τρομερό παιχνίδι στη Βιτόρια. Έχει τελειώσει το μάτς, αν δεν κάνω λάθος, με 19 πόντους και 8 assist σε 32 λεπτά. Τρομερός Γκος. Αλλά πέρα από αυτό έχουμε και την ποιότητα και την κλάση του κύριου που λέγεται Εβάν Φουρνιέ, ο οποίος έχει πάρει, μπορώ να πω ότι η κλάση του παίρνει τα παιχνίδια αυτά στα εκτός έδρας, όταν σουτάρεις με τέτοια ποσοστά. Βλέπετε ότι ο Εβάν Φουρνιέ, βέβαια ο Εβάν Φουρνιέ στο μάτσι με Μπασκόνια ήταν άστοχος αρκετά στα δίποντα, αλλά έχει τελειώσει το παιχνίδι με 6 στα 8 τρίποντα. Αν θέλετε να πούμε κάποια στατιστικά για τον Εβάν Φουρνιέ, ο οποίος ήταν MVP της διαβολευδομάδας, είναι ότι έχει τελειώσει τη διαβολευδομάδα με 25 πόντους ανά παιχνίδι, 3 rebound και 2 assist. Και όχι μόνο αυτό, όταν είσαι εύστοχος σε 5,5 τρίποντα ανά παιχνίδι, λιγότερο, σε 8 προσπάθειες ανά παιχνίδι είχε, 6 στα 8 και 5 στα 8 είχε, αν θυμάμαι σωστά, είμαι σχεδόν σίγουρος ότι ήταν έτσι. Δείχνει το τι ποιότητας παίκτης είσαι και το πόσο, μπορώ να πω, έχει εγκληματιστεί στο τρόπο παιχνιδιού του Ολυμπιακού ο Εβάν Φουρνιέ. Και όχι μόνο αυτό, νομίζω ότι έκανε και εκεί τον ωραίο το χορό μετά το διπλό στην Μπασκόνια. Δείχνει το τι οικογένεια είναι ο Ολυμπιακός. Και νομίζω ότι αν πάρει και την νίκη εντός έδρας με τη Φένερ, έχει κλειδώσει κατά 100% την πρώτη θέση. Μάλιστα. Εγώ να πω λίγα πράγματα για το παιχνίδι στη Μπασκόνια. Ο Ολυμπιακός δεν είναι τόσο καλός. Δεν ήταν μάλλον καθόλου καλός σε σχέση με αυτό που έδειξε στη Μαδρίτη. Ήταν τρομερός στη Μαδρίτη. Τρομερός Ολυμπιακός. Ναι, ήταν η μέρα με τη νύχτα αυτό το παιχνίδι. Θέλω να σταθώ όμως λίγο στην αντίθετη μεριά, στον Πάμπλο Λάσο, ο οποίος δεν καταλαβαίνω τι έχει στο κεφάλι του με την περίπτωση του Νίκου Ρουγκαβόπουλου. Ήταν τρομερός. Μπήκε στο μάτς και έβαλε 10 πόντους
και έφερε ουσιαστικά την Μπασκόνια στα ίσα. Ήταν τρομερός και στο δεύτερο ημίχρονο δεν παίζει σχεδόν καθόλου. Παίζει ελάχιστα. Δεν καταλαβαίνω τι έχει στο κεφάλι του ο Πάμπλο Λάσο με τον Νίκο Ρογκαβόπουλο. Εγώ τον είδα τον Νίκο και στα δύο παιχνίδια με τις ελληνικές ομάδες. Ήταν τρομερός. Τρομερός. Δεν το περίμενα αυτό. Δεν περίμενα αυτή τη βελτίωση. Το catch and shot που έχει είναι απίστευτο. Το release του είναι πάρα πολύ γρήγορο. Έχει βελτιώσει το drive του, έχει βάλει όγκο και μπορεί στα drive να ανταπεξέλθει σε άμυνες τύπου Οσμάν ή τύπου άλλων παικτών οι οποίοι έχουν δύναμη. Και πραγματικά μετά τον Καμπαρό στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, ας πούμε, νομίζω ότι είναι ο καλύτερος παίκτης στην Μπασκόνια. Μ' άρεσε πάρα πολύ και ο τρόπος που κινείται ο Ρογκαβόπουλος, αλλά και το πόσο γρήγορα απεγκλωβίζεται στο σουτ, η κίνηση που έχει μέσα στο παρκέ και γενικότερα όλη η επίδραση που έχει μέσα στον αγωνιστικό χώρο είναι εκπληκτική. Δάσκαλε, είδες καθόλου Ρογκαβόπουλο? Κοίτα, θέλει λίγο να οριμάσει ακόμα, κάνει κάτι ατσούμπαλα, κάτι βιαστικά μερικές φορές, αλλά μ' αρέσει γιατί είναι ένας από τους... Μη σου πω μετά θα πω μεγάλη κουβέντα τώρα, γιατί όπως ξέρεις εγώ το τραβάω. Μετά το Γιάννη Αντετοκούμπο στην Ελλάδα, ο Ρογκαβόπουλος είναι ο μόνος που μπορεί να πάρει την μπάλα και να χυμίξει μέσα στο καλάθι με ορμή και με ταχύτητα. Αυτό που σου λέω, το είδα αυτό στα δύο παιχνίδια αυτά που λες και λέω, Χριστέ μου, πού το βρήκε λέω τόσο θράσος. Δεν είχα δει εγώ τέτοιο πράγμα στο Ρογκαβόπουλο, ξέρω εγώ. Δεν λες τίποτα το οποίο είναι υπερβολικό, συμφωνώ. Ναι, βγαίνει από τα αυγό σιγά σιγά, παίρνει θάρρος, βάζει και τα τρίποτα, μπράβο. Απλά θέλει λίγο, έτσι μερικές φορές κάνει κάποια τσούμπαλα και... Το θέμα είναι ένα όμως. Να τον δούμε στην εθνική. Να τον δούμε στην εθνική. Γιατί δεν είναι παίζει στην εθνική. Δεν ξέρω κατά πόσο θα τον δούμε και αυτό το καλοκαίρι στην εθνική. Και καλά είναι που βγει από την Ελλάδα. Γιατί το έχει πει και ο ίδιος, νομίζω πρόσφατα είπε ότι δεν γυρνάω στην Ελλάδα, λέει, γιατί θα καταστραφώ. Κάτι τέτοιο περίπου είπε. Νομίζω ότι ο Νίκος Ρογκαβόπουλος πρέπει να παίζει στην εθνική, πρέπει να είναι αναπόσπαστο μέρος της αρχικής πεντάδας της εθνικής ομάδας. Αν όχι της πεντάδας, της πρώτης εξάδας, άντε εφτάδας. Δεν μπορείς να καίσεις εισαγωγικά τέτοια παιδιά, ένα τέτοιο παιδί. Η πρόβλεψή μου είναι ότι ο Νίκος Ρογκαβόπουλος δεν θα είναι ούτε αυτό το καλοκαίρι στην εθνική. Ωραία. Το έχουμε συζητήσει και μαζί. Ότι πρέπει να βρεθεί μια λύση να συζητήσει με τον Βασίλη Σπανούλη και τον ρόλο του για να είναι στην εθνική ομάδα, γιατί νομίζω ότι το φετινό Ευρωμπάσκετ για την εθνική, γιατί τώρα ξεφεύγουμε, αλλά θέλω να το κάνω στο σχόλιο, είναι ίσως τελευταία ευκαιρία για μια διάκριση, όταν ο Σλούκας και Καλάθης αποσύρονται, Παπα-Νικολάου σιγά σιγά ήρθε και η δική του ώρα. Σκέψου δηλαδή μια πεντάδα, να οποία θα υπάρχει ο Γιάννης Αντετοκούμπο και στις δύο γωνίες θα είναι ο Τολιόπουλος και ο Ρογκαβόπουλος. Και όποιος κλείνει, τρίποντο ελεύθερο μέσα. Για ποιο λόγο να μην είναι. Αυτό είναι η αχίλλειος πτέρνας της εθνικής μας ομάδας εδώ και τόσα χρόνια. Δηλαδή, αν δεν μπορούμε τώρα που έχουμε τον Τολιόπουλο και τον Ρογκαβόπουλο που είναι τόσο καλοί σουτέρ, να τους έχουμε στην εθνική μας ομάδα, δεν γίνεται. Όπως και ο Μίτογλου. Και ο Μίτογλου είναι τεσσάρι το οποίο σουτάρει. Όταν παίζεις στο 2 με τον Τολιόπουλο, στο 3 με τον Ρογκαβόπουλο, στο 4 με τον Μίτογλου, έχεις 3 παίκτες οι οποίοι μόλις κάνει drive ο Γιάννης Αντετοκούμπο, όποιος κλείσει μέσα μπορεί να σε τιμωρήσει. Γιατί είναι εύστοχοι και αυτοί οι 3 παίκτες. Τέλος πάντων, αυτό που έχω να πω είναι ότι ο Νίκος Ρογκαβόπουλος έχει κερδίσει. Τι γίνεται, κύριε παιδιά? Έχει κερδίσει τον ρόλο του στην Μπασκόνια. Στις πρώτες 9 αγωνιστικές ήταν εκεί στα 10-12 λεπτά συμμετοχής. Μετά κάνει ένα άλμα και παίζει πάνω από 17 και 18 λεπτά και φτάνει και κάποιες φορές στα 23 και τα 24. Και έχει κερδίσει και αυτά τα shoot. Και όπως άκουσα, είναι ένας από τους fan favorites στην Μπασκόνια. Και μόλις σηκώνεται αλλαγή, βάζει καλάθι, τρελαίνονται όλοι. Και είναι όχι περίεργο, δεν είναι σύνηθες
μια ισπανική ομάδα να έχει τέτοια δυναμία και τέτοια αγάπη σε έναν Έλληνα παίχτη και όχι κάποιον ηθαγενή. Οπότε, ναι. Ωραία, να συνεχίσουμε λίγο στον Ολυμπιακό. Έχεις ετοιμάσει μια καρτέλα με τα συν και τα πλήν του Ολυμπιακού. Σωστά, πολύ σωστά. Μπορούμε να τα σχολιάσουμε αυτά τα θετικά. Προσπάθησα επειδή υπήρχαν 2 παιχνίδια του Ολυμπιακού, 2 παιχνίδια του Παναθηναϊκού και ένα ντέρμπι, να τα συμμαζέψω λίγο, να μην υπάρχουν πολλές καρτέλες και να μην κουράσουμε. Νομίζω ότι τα θετικά του Ολυμπιακού, όταν μια ομάδα παίρνει 5 επιθετικά rebound και στα 2 παιχνίδια, δηλαδή ανανεώνει 12,5 επιθέσεις, δείχνει την πολυφωνία που έχει στη θέση των ψηλών. Όταν ανανεώνεις τόσες επιθέσεις και έχεις ευκαιρία να ανανεώσεις και να έχεις μια δεύτερη ευκαιρία σε κάποια χαμένα σουτ, είναι πάντα συν. Όσες περισσότερες κατοχές, τόσες περισσότερες πιθανότητες να σκοράρεις. Ο Ολυμπιακός τελειώνει η διαβολευδομάδα με 12,5 επιθετικά rebound ένα παιχνίδι. Τελειώνει με το πολύ ψηλό 27 πόντια από λάθη συνολικά και στα 2 παιχνίδια. Άρα δηλαδή, πέρα ότι τα 25 επιθετικά rebound, έτρεχε, έκλεβε την μπάλα και έβρισκε πόντους από λάθη. Βέβαια, ο Ολυμπιακός, οι εξαιρετικές του εμφανίσεις, αλλά και η τρομερή συγκλονιστική εμφάνιση στη Ρεάλ, δείχνει και το 53% στο τρίποντο, πάνω από 53% στο τρίποντο και στα 2 μάτς, με 14,5 εύστοχα τρίποντα σε 27 προσπάθειες. Τα 14,5, τα 5,5 είναι του Εβάν Φουρνιέ. Ό,τι βλέπω εδώ να κάνει ο Ολυμπιακός τη διαβολοβδομάδα δεν το κάνει Δευτέρα, άμα το παρατηρήσεις, έτσι. Έχεις ένα δίκιο. Ούτε ο Φουρνιέ έπαιξε καλά, ούτε επιθετικά rebound τους έπαιρνε επιθετικά rebound ο Σλούκας. Είχε επιθετικά, είχε 11 επιθετικά, αλλά το shoot, οι πόντια από λάθη και όλα αυτά δεν υπήρχαν. Όταν ένας παίκτης, ο Εβάν Φουρνιέ, έχει το 1/3 των εύστοχων rebound, των εύστοχων τριπώντων, συγγνώμη, γι' αυτόν τον λόγο είναι MVP και γι' αυτόν τον λόγο μπορείς να κάνεις τέτοιου ίδιους διπλά. Διπλά, τα οποία ο Ολυμπιακός πέρσι δεν μπορούσε να τα κάνει. Δεν είχε τον closer, έναν παίχτη ο οποίος θα μπορεί να βάλει αυτά τα shoot. Και ένα ακόμα θετικό είναι ότι παρόλο που ο Νίκολα Μιλουτίνοφ και ο ίδιος είπε ότι δεν ήταν καλά στο μάτς με την Μπασκόνια, αλλά και τελευταία, και ήταν αρκετά καλός, πολύτιμος στο μάτς με τη Real, τελειώνει τη διαβολευδομάδα με 3,5 επιθετικά rebound ένα παιχνίδι. Και γι' αυτό είναι, αν όχι ο καλύτερος παίχτης στα επιθετικά rebound, είναι ο δεύτερος καλύτερος, γιατί πολλές φορές εκεί ψηλά είναι και ο Τάιρικ Jones της Partizan. Τώρα έχουν ξεχωρίσει και 3 αρνητικά. Το ένα από αυτό είναι με το μάτς την Μπασκόνια, το οποίο δείχνει ότι ο Ολυμπιακός δεν είναι καλός όταν έχει επιτρέψει σε μια ομάδα στην Μπασκόνια, χωρίς να έχει για παράδειγμα τον Έτι Ταβάρες 14 επιθετικά rebound. Έχει πάρει, αν δεν κάνω λάθος, τα 10 ή 11 ο Χολ, ο Σάμανιτς και ο Μονέκε. Οι 15 πόντι αναμάτς που δέχτηκε από λάθη. Βέβαια, αυτό είναι υψηλό γιατί εκεί που κάνει ένα επιμέρους η Ρεάλ Μαδρίτης ήταν από λάθη, αλλά και 15 πόντι είναι αρκετοί. Και νομίζω ότι αυτό που κάνει μεγαλύτερο μπάμπ είναι ότι οι 15 χαμένες βολές σε συνολικά 2 μάτς είναι πολλές χαμένες βολές. Για μια ομάδα η οποία κερδίζει σχετικά αρκετές ελεύθερες βολές, και όταν χάνεις 15 δεν είναι τόσο καλό. Έχει χάσει νομίζω 7 και 8 στα παιχνίδια. Αλλά... Σπύρο, θα κάνω και την πικάντικη μου ερώτηση. Ξέρεις ότι μου αρέσουν αυτά. Έχει σηκώσει πολύ θέμα η διαιτησία και του Ρεάλ Ολυμπιακός και του Μπαρτσελόνα Παναθηναϊκός και του Μπασκόνια Παναθηναϊκός και του Μπασκόνια Ολυμπιακός. Κλασικά, Κλασικά. Εγώ θέλω να πω μόνο ένα σχόλιο, ότι και οι 2 ελληνικές ομάδες έχουν ευνοηθεί σε κάποια σημεία και στα 4 μάτσα από τους διαιτητές. Και οι 2 ελληνικές ομάδες. Είτε είναι αυτό το πόδι του Παπα-Νικολάου που δεν σφυρίχθηκε, είτε είναι το ανύπαρκτο φάουλ για 3 βολές στον Οσμάν του Ρογκαβόπουλου, είτε είναι άλλες φάσεις οι οποίες έχουν σχολιαστεί από Παναθηναϊκούς και Ολυμπιακούς. Μα γι' αυτό τρώγονται, γι' αυτό υπάρχει το Twitter να τρώγονται μεταξύ τους και οι Παναθηναϊκοί και οι Ολυμπιακοί. Αλλά εγώ το σχόλιο μου είναι ότι και οι 2
ελληνικές ομάδες ευνοήθηκαν στη διαβολοβδομάδα από τη διαιτησία, ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Η διαιτησία που έχει ο Παναθηναϊκός στην τέταρτη περίοδο δεν υπάρχει. Η διαιτησία που έχει ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο με τη Ρεάλ επίσης δεν υπάρχει. Μπροστά στα μάτια του διαιτητή κάνει πόδι ο Παπα-Νικολάου, απλώνει το πόδι του και φεύγει στον ενδιασμό, δεν δίνεται. Μετά έχουν γίνει φάουλ στον Μούσα τα οποία δεν δίνονται. Ο Παναθηναϊκός έχει ευνοηθεί σε κάποια σημεία με την Μπαρτσελόνα. Υπάρχουν άπειρες φάσεις τις οποίες και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός έχουν ευνοηθεί. Τώρα... Έχεις κι άλλο, γιατί νόμιζα ότι τελειώνω. Πατάς λίγο πόδι και λογικά τελείωσε, οπότε γι' αυτό. Όχι. Έχω λίγο ακόμα. Θέλω να ακούσω και την άποψη του δάσκαλου για αυτό το πράγμα, αλλά εμένα αυτή είναι η άποψή μου, ότι Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός ευνοούνται, αλλά όχι... μπορεί να ευνοούνται σκόπιμα, αλλά αυτή είναι η διαδικασία της EuroLeague και ενός πρωτοαθλήματος που είναι σαν τη EuroLeague. Όταν η Real και η CSKA ήταν πρώτη, δεύτερη, έπαιρναν τα σπόρια, όπως τα λέμε στο μπάσκετ, και για τα σφυρίγματα τα οποία... Αλλά δεν μιλάμε για τη CSKA. Η CSKA ήταν πρώτη στο είδος. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε. Εντάξει, ας την CSKA έξω. Όταν η Real ήταν πρώτη, ας πούμε, έπαιρνε κάποια σφυρίγματα τα οποία μπορεί να μην έπαιρναν οι υπόλοιπες ομάδες. Ας πούμε, αυτό που έκανε εντύπωση στους ανθρώπους της Real στη Μαδρίτη είναι ότι σφυρίγματα τα οποία θα έπαιρναν δεν πήραν στο μάτσο με τον Ολυμπιακό. Και δεν είναι ότι δεν ήταν. Όταν χάνει η Real αυτό κάνει, και όχι μόνο στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο. Φταίει η διαιτησία. Ναι. Αλλά ας πούμε, στα drive, όχι, το βλέπεις και από την αντίδραση των παικτών. Στα drive του Μούσα, τα οποία τεινάζεται σε κάθε φάση ο Μούσα και παίρνει 2 στις 3 φορές θα πάρει βολές ή goal foul μέσα στη Μαδρίτη και γενικά στην καριέρα του, δεν τα πήρε στο μάτς με τον Ολυμπιακό. Και δεν λέω ότι όλα ήταν ή όλα δεν ήταν, αλλά η άποψή μου είναι ότι ευνοήθηκαν και οι δύο ομάδες από την διαιτησία. Δάσκαλε, θέλω να ακούσω την άποψή σου πριν πεις εσύ, Σπύρο. Ναι, και εγώ αυτό θα λέγα, ότι θέλω πρώτα να ακούσω, δάσκαλο. Ωραία, εγώ θα πω την άποψή μου τώρα, όπως ξέρετε. Δεν θα είναι αυτή που περιμένετε να ακούσετε όπως πάντα, αλλά δεν θα το πω. Λοιπόν, ας το πούμε η τύχη ή η διαιτησία ευνοεί τους δυνατούς. Οι δυνατοί φέτος είναι Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός. Ένα αυτό. Δεύτερον, ας κοιτάξει η Real Madrid που είναι 15η, 10η, πόσο είναι εκεί πέρα, χαροπαλεύει να μπει στα play-ins, που έχει χάσει 3 περιόδους από τον Ολυμπιακό. Άντε, πες στην πρώτη περίοδο που είχες χάσει διαιτησία. Στην τρίτη περίοδο χάνεις με 10 πόντους διαφορά. Ας αφήσουμε τη διαιτησία λίγο καλύτερα. Για τον Παναθηναϊκό, ό,τι σφύριγμα και να έπαιρνε την Πέμπτη, την Παρασκευή, ποτέ έπαιζε με την Μπασκόνια, έφαγε από την Μπασκόνια 15 τρίποντα. Και άκουσα επειδή έβλεπα το μάτς, το είχα παίξει άσο, Μπασκόνια, 3 απόδοση. Άκουσα από τον speaker και λέω: όπα, λέω, εδώ κάτι γίνεται, λέω. Η πρώτη ομάδα σε ευστοχία στα τρίποντα είναι ο Παναθηναϊκός με 39%. Και βλέπω εγώ του Παναθηναϊκού να μην μπαίνουν και της Μπασκόνια να μπαίνουν. Όπα, λέω, άρα είναι η μέρα της. Ό,τι και να έκανε δηλαδή θα κέρδιζε η Μπασκόνια. Γιατί δεν έπαιρναν τρίποντα του Παναθηναϊκού. Δεν ήταν μόνο αυτό. Πώς Παναθηναϊκός. Ναι, οκ. Η διαιτησία θεωρώ ευνοεί τους δυνατούς και δεν πρέπει να κλαίμε. Ας κοιτάξει, ξέρεις που λέω εγώ ότι φταίει η διαιτησία. Όταν είναι 80-80 το σκορ και μένουν 30 δευτερόλεπτα. Εκεί, ναι. Εκεί. Τώρα, να λέμε ότι φταίει η διαιτησία. Είναι αλλίωση αποτελέσματα. Ναι, μπράβο. Να λέμε τώρα ότι φταίει η διαιτησία σε μια Real η οποία τρώει 96 πόντους από τον Ολυμπιακό και ο Ολυμπιακός και στις 3 περιόδους την κερδίζει για 10 πόντους και 5. Αυτή είναι η άποψή μου. Ναι. Ωραία. Οκ. Επίσης, να σχολιάσω λίγο για τη διαιτησία του χθεσινού ντέρμπι. Εντάξει. Τώρα που πιάσαμε τη διαιτησία, επειδή γίνεται και χαμός από χθες. Εγώ τελευταίος θέλω. Ναι, όχι, να πω ότι ήταν κακή η χθεσινή διαιτησία. Για τους δύο. Και για τους δύο. Σε κάποια στιγμή το χάσαν οι διαιτητές. Έχει πάει στο Insta Replay ο Παπαπέτρου, βλέπει το καθαρό φάουλ που έχει κάνει ο Γκραντ, έχει χτυπήσει το χέρι του Βεζένκοφ και μετά γελάει στο Βεζένκοφ και του λέει: το είδα όταν φάουλ, δεν μπορώ να αλλάξω την απόφαση. Είναι αυτό που είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή, ότι το Insta Replay πρέπει να γίνει NBA και να μπορεί να αλλάχθεί η απόφαση και να δίνει φάουλ. Πολύ σωστό. Δεν έχει δώσει καθαρό φάουλ που φαίνεται στο Insta Replay στον Γκέιμπριελ του Βεζένκοφ. Δεν έχει δώσει καθαρό αντιαθλητικό του Ναν στον Πίτερς και δίνει μετά αντιαθλητικό στον Walkup που ήταν, στον Σλούκα.
Που ήταν, σωστά. Γενικά το έχασαν από ένα σημείο οι διαιτητές, γιατί όπως είπαμε και χθες μεταξύ μας, Σπύρο, είχε πάρα πολύ ένταση στο παιχνίδι και οι διαιτητές παρασύρθηκαν από αυτή την ένταση την οποία έβγαζαν και οι δύο προπονητές και οι δύο ομάδες και το έχασαν από ένα σημείο και μετά με αποφάσεις τις οποίες ήταν λανθασμένες. Και επανέρχομαι σε αυτό που είχε πει ο δάσκαλος πριν λίγο καιρό, ξεκάθαρο παράδειγμα. Στη φάση που πάει ο κύριος Παπαπέτρου στο Insta Replay, βλέπει το καθαρό φάουλ του Γκραντ στο Βεζέγκοφ και δίνει την μπάλα στον Παναθηναϊκό, επειδή όντως η μπάλα ήταν στον Παναθηναϊκό μετά την απόφαση αυτή. Ναι. Και ακριβώς στην επόμενη φάση έχει γίνει καθαρό φάουλ του Γκος στον Οσμάν. Δεν δίνεται και δίνεται επιθετικό στον Πίτερς, επειδή έπρεπε να ισορροπηθεί η κατάσταση. Η τελική κατάληξη όμως ξέρεις ποια είναι, ότι πέρα από αυτά τα διαιτητικά λάθη, ο Παναθηναϊκός το λέει περισσότερο. Δηλαδή κατέβασε 2 φορές την μπάλα ο Ολυμπιακός και πήγε να πίσω παίξει Παναθηναϊκό και του κλέβει την μπάλα. Ήταν χαμένη. Ναι, όχι, δεν λέω. Μιλήσαμε πριν για την εμφάνιση και γενικά για το πόσο το ήθελε ο Παναθηναϊκός και το πόσο ανέτοιμος ήταν ο Ολυμπιακός στο μάτς. Τώρα μιλάω σε σχέση με τη διαιτησία, ότι το έχασαν το μάτς οι διαιτητές από ένα σημείο και μετά, μέσα από την ένταση που έβγαζε όλο το παιχνίδι. Mike, επειδή αν θυμάσαι. Έχουμε το. Καταρχάς, τελείωσες να κάνουμε την τελείωσα. Με διακόπτεις 4 φορές, τώρα τελείωσα. Διακόψεις 4 φορές, γιατί εντάξει. Θες να τα αναλύσεις όλα. Τα φάουλ, τα τέτοια. Σου αρέσει πολύ. Μιλάει λιγότερο. Μιλάω με επιχειρήματα. Θα σου πω το φάουλ του Γκος, το φάουλ του Οσμάν. Θα στα πω με επιχειρήματα. Δεν θα πω από 35-65. Θέλω να πω ότι αν θυμάστε, έχω κάνει το ίδιο σχόλιο. Και ότι λέγοντας ότι έχει ανέβει τόσο πολύ το επίπεδο στο ευρωπαϊκό μπάσκετ και οι διαιτητές δεν μπορούν να το ακολουθήσουν. Δεν θέλουν οι διαιτητές να κάνουν λάθη, γιατί αυτή είναι η δουλειά τους. Θέλουν όσο πιο γίνεται να σφυράνε 50-50, να τα βλέπουν όλα. Δεν γίνεται να τα βλέπεις όλα. Είναι άνθρωποι και παίζουν με κάποιου παίκτες οι οποίοι, παιδιά, το χθεσινό παιχνίδι, η ένταση του δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε η ένταση που βγάζαν και οι δύο ομάδες. Και συνεπέρει και τον διαιτητή. Είναι λογικό να κάνεις λάθη. Ναι, αν με ρωτάτε, δεν είναι σε καλό επίπεδο η ελληνική διαιτησία και γι' αυτό γίνονται αυτά τα λάθη και έχουν χάσει το παιχνίδι. Οι διαιτητές έχουν κάνει λάθη και από τις δύο πλευρές. Αλλά όλο αυτό συμβαίνει και γιατί δεν εξελίσσονται οι διαιτητές και γιατί δεν προστατεύονται οι διαιτητές, αλλά και επειδή ο ανταγωνισμός στα παιχνίδια έχουν ανέβει κατακόρυφα. Η ένταση έχει γίνει up-tempo παιχνίδι. Δεν έχει γίνει set παιχνίδι, όπως ήταν παλιά, σε λιγότερες κατοχές, μεγαλύτερες επιθέσεις. Δεν μπορείς να τα βλέπεις όλα, γιατί ο διαιτητής δεν είναι αθλητής να ακολουθήσει αυτόν τον ρυθμό. Όσον αφορά για το Παναθηναϊκός Μπασκόνια, δεν άκουσε ο Παναθηναϊκός να πάρει την νίκη. Τώρα για όλα τα υπόλοιπα, εντάξει, δεν χρειάζεται. Ναι, εγώ μιλάω με δεδομένα και μιλάω με το πώς βλέπω το παιχνίδι. Ότι το φάουλ του Ρογκαβόπουλου στον Οσμάν δεν υπάρχει. Όπως υπήρχαν σφυρίγματα τα οποία αδίκησαν τον Παναθηναϊκό στο μάτς με την Μπαρτσελώνα, που έπαιζε κυριολεκτικά ξύλο η Μπαρτσελώνα. Έτσι και ο Παναθηναϊκός, όπως δεν άξιζε να κερδίσει, δεν κέρδισε και θα ήταν ουσιαστικά πολύ κακό να κέρδισε από τέτοια σφυρίγματα. Διαφωνώ όμως ότι οι διαιτητές δεν θέλουν το 50-50 και δεν θέλουν να παίρνουν στις αποφάσεις. Μα φυσικά οι διαιτητές δεν θέλουν να είναι η αόρατη κρίκη του παιχνιδιού, να μην τους σχολιάζει κανένας, να μην είναι πρωταγωνιστές, να μην πρωταγωνιστούν οι αποφάσεις τους και οι πρωταγωνιστές να είναι παίχτες. Μα φυσικά, ειδικά στην Ευρωλίγκα. Ακριβώς. Και γι' αυτόν τον λόγο, όταν κάνουν λάθη, τιμωρούνται. Βέβαια δεν το έχουμε τόσο πολύ στην Ευρώπη, στο μπάσκετ, πιο πολύ στο ποδόσφαιρο, αλλά έτσι γίνεται. Δεν θέλει κάποιος να κάνει λάθη και να χάσει τη δουλειά του, είναι κακός διαιτητής. Θέλουμε έναν Λανουά και στην Ευρωλίγκα, νομίζω. Μάλιστα. Πάμε και Παναθηναϊκό. Πάμε και Παναθηναϊκό, γιατί έχουμε να σχολιάσουμε και ψηλούς, Γκριγκόνιδες, Evans. Για πες. Σωστά. Μπορώ να σου πω ότι όποια ένταση δεν έχει βγάλει ο Παναθηναϊκός στη διαβολοβδομάδα σε αυτά τα παιχνίδια, εξαιρώ λίγο το πρώτο ημίχρονο στη Βαρκελόνη, την έχει βγάλει στο παιχνίδι στο ΆΚΑ. Ένας Παναθηναϊκός ο οποίος, αν ήμουν ο coach Ataman, θα κρατούσα
το πολύ μεγάλο step up και μπορώ να πω προσαρμογή του Τσέντι Όσμαν, γιατί κακά τα ψέματα είχε ασκηθεί βαριά κριτική. Είχαν ερωτηθεί και εγώ ο ίδιος γιατί πρέπει να παίζει ο Όσμαν τόσο πολύ ενώ δεν είναι κακός, ενώ μάλλον δεν είναι καλός, συγγνώμη, και να παίζει και να έχει μειωθεί ρόλο στο Παπαπέτρου. Δείχνει αυτή τη στιγμή ο Όσμαν γιατί είναι ένας παίκτης υψηλής κλάσης και γιατί έπαιζε στο NBA. Αυτό θα κρατούσε αγώνιμο ο Όσμαν Λεωαταμάν. Πέρα από αυτό θα κρατούσε και τα 24 επιθετικά rebound, τα οποία έχει πάρει Παναθηναϊκός στα 2 παιχνίδια, οι 14,5 πόντοι ένα παιχνίδι στη δεύτερη ευκαιρία και οι 16 πόντοι στο fast break και 23 πόντοι από λάθη εναντίον της Μπασκόνια. Αυτά θα κρατούσα, αλλά θα κρατούσα πιο πολύ ότι ο Παναθηναϊκός βρίσκει σαν να του βγαίνει μια μεταγραφή καλοκαιριού, γιατί νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουμε ότι δεν του είχε βγει κάποια μεταγραφή καλοκαιριού αυτή τη στιγμή. Ούτε ο Λόνετζο Μπράουν, ούτε ο Γιούρτσεβεν, ούτε ο Όσμαν. Αυτή τη στιγμή ο Όσμαν βγαίνει στον Παναθηναϊκό. Στα τελευταία παιχνίδια είναι πάρα πολύ ανεβασμένος και όλο αυτό φαίνεται και στη διαφορά στο σώμα του. Τα αρνητικά του Παναθηναϊκού είναι η άμυνά του. Έχει δεχτεί 86,5 πόντους ανά μάτς και δεν μπορείς να πάρεις έτσι διπλό όταν δέχεις κοντά 90 πόντους ανά παιχνίδι. Έχει κάνει κακές εμφανίσεις ο Ναν. Λογικό. Εγώ θα πω λογικό γιατί δεν μπορείς να παίζεις συνέχεια στα κόκκινα. Οι ομάδες, είδαμε και στα 2 παιχνίδια, ειδικά στο μάτς με την Μπαρτσελώνα, ο Πεναρόγια δεν ήθελε να χάσει από τον Ναν. Λέει, να χάσω τον Χουάντσο, να χάσω τον Χουάντσο. Να χάσω τον Γκραντ, να χάσω τον Γκραντ. Δεν ήθελε να χάσει τον Ναν με double team, με heads out, και triple team. Και triple team, ήθελε να φύγει μπάλα τα χέρια του Ναν. Τα κατάφερε, όχι μόνο ο Παναρόγια, αλλά και η Μπασκόνια. Ο Ναν ήταν σε κακό μου διάβολο εβδομάδας. Δεν μπορώ να πω ότι και χθες είναι στα καλύτερά του, ο Ναν. Προσπαθώ να θυμηθώ πόσες φορές ο Ναν δεν έχει πάρει τη τεχνική ποινή και είναι λίγες. Έχει πάρει και χθες τη τεχνική ποινή. Έχει πάρει και στην Μπασκόνια, νομίζω. Σωστά. Στην Μπασκόνια δεν είμαι σίγουρος. Στην Μπαρτσελώνα σίγουρα νομίζω. Νομίζω ότι δεν πρέπει να εκνευρίζεται και να βγάζει την αντίδραση. Ο Παναθηναϊκός είχε 19,5 πόντους δεχόταν από λάθη από ένα παιχνίδι, πολύ κακό, και νομίζω ότι έχει στήσει αυτή τη διαβολευδομάδα, ειδικά η Μπασκόνια, ένα πάρτι στη θέση των guard. Όχι τόσο στο μάτς με την Μπαρτσελώνα, γιατί εκεί είχε κάνει λίγο πάρτι, έκανε ό,τι ήθελε ο Πάρκερ, αλλά ο Παναθηναϊκός στο μάτς με την Μπασκόνια, το οποίο έχει τελειώσει το 91-77, έχει δεχτεί 20 από τον Καμπαρό με 3 assist, 15 από τον Καμάρ Μπόλτουιν με 7 assist, 12 από τον Τρέντ Φόρεστ με 5 assist. Σε κάνουν ό,τι θέλουν εκεί. Ακούγεται βαρύ, ακούγεται τέτοιο, αλλά 3 guard έχουν σκοράρει 47 πόντους και έχουν μοιράσει 15 assist. 47 από τους 91 πόντους, πάνω από το 50%, και το 75% των assist της Μπασκόνια. Δεν είχε καλή άμυνα ο Παναθηναϊκός, αυτό φάνηκε και το πλήρωσε. Αλλά αν θέλετε να κάνουμε και ένα ακόμα έξτρα μικρό σχόλιο, φάνηκε το πόσο ήθελε το παιχνίδι του Ολυμπιακό, που έχει δεχτεί. Μάικ, 72-78 ήρθε χθες. Ναι, 78-72. 78-72, ωραίο αντεράκι. 78-72. Όπως είχαμε σχολιάσει και άλλη φορά εδώ, Στέλιο, αν θυμάσαι, και στο πρώτο παιχνίδι που είχε κάνει το διπλό Παναθηναϊκός ΣΕΦ, είναι άλλο παιχνίδι στην Ευρωλίγκα και άλλο παιχνίδι στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σωστά. Ναι, αλλά εσύ μου έλεγες over. Εγώ. Το παιχνίδι το ελληνικό μου το έλεγες over τις προάλλες, στην προηγούμενη εκπομπή. Είχα πει εγώ κάτι τέτοιο. Ναι. Και συνδρομή του το Σάντερ. Δεν ξέρω. Εντάξει, μπορεί να άλλαξε σε άποψη. Τέλος πάντων, προχωράμε.
Τσακωνόμαστε συνέχεια για αυτό το ντέρμπι. Τέλος πάντων, ο Παναθηναϊκός έχει βγάλει την ένταση που δεν είχε βγάλει στην διαβολευομάδα στο χθεσινό παιχνίδι. Έχει βοηθήσει ο κόσμος. Το είπε ούτως αλλιώς και ο coach Μπαρτζόκας, ότι δεν πρέπει στο ημίχρονο να αφήσουμε τον Παναθηναϊκό και τον κόσμο να μπει στην εξίσωση, γιατί είναι δύσκολο εδώ μέσα. Μπήκε στην εξίσωση, είχε βγει ένα τρομερό πάθος από τον Παναθηναϊκό και μια ένταση η οποία δεν υπήρχε στα εκτός έδρας. Αυτά. Τρομερό άκα. Είχε πολύ. Ναι, είχα καιρό να το δω έτσι, να πω την αλήθεια. Συμφωνούμε ότι στο ντέρμπι της Ευρωλίγκας δεν ήταν έτσι τώρα. Καμία σχέση. Τώρα σου λέω Εκκλησία στο ντέρμπι της Ευρωλίγκας. Εντάξει, Εκκλησία δεν ήταν, αλλά καμία σχέση με το άκα που έχουμε συνηθίσει στα ντέρμπι. Ναι. Ισχύει. Και νομίζω ότι όταν μπαίνεις σε μια κατάσταση survivor, να την πω, γιατί ο Παναθηναϊκός έχει χάσει τον ψηλό του πριν το παιχνίδι, μάλλον την ώρα του παιχνιδιού, και έχει και αυτές τις απουσίες. Γενικά υπάρχει πάντα σε όλες τις ομάδες, όχι μόνο στον Παναθηναϊκό, και στο ποδόσφαιρο, και στο μπάσκετ και στο βόλεϊ, ένα κλίμα συσπήρωσης σε κάτι τέτοια παιχνίδια. Όπως και στο μάτς με την Παρτιζάν ήταν παρόμοια η φάση. Δάσκαλε, για Νάνη, τι έχεις να σχολιάσεις? Να πούμε συνολικά για Παναθηναϊκό, λέω εγώ καλύτερα. Είχα πει ότι μετά από αυτά τα μάτσα θα βγάλω πόρισμα για τον Παναθηναϊκό. Αυτό ήταν η επόμενη ερώτηση μου που πες, γιατί ήξερα ότι το θυμάμαι. Θέλω να ακούσω. Ωραία. Ξεκινάει το παιχνίδι λοιπόν, παιδιά, που λέτε. Λέω, δεν το είδα όλο. Λέω, θα κάτσω να δω λίγο Παναθηναϊκό Μπαρτσελώνα. Ή μπορεί να μην είδα κιόλας γιατί είχα stream. Δεν είχα stream poker. Τέλος πάντων, ξεκινάω να δω το παιχνίδι και είναι 18-12. Κερδίζει η Μπαρτσελώνα. Και όπως είμαι στο poker, λέω, και τώρα παιδιά, κοιτάξτε που με κάποια έστω σοβαρά σέντερ η Μπαρτσελώνα θα κερδίσει τον Παναθηναϊκό λόγω σέντερ. Επειδή έχει αδυναμία στον ψηλό που λείπει ο Λεσόρτ. Και μπαίνω, παιδιά, και βλέπω. Άμα λέω ψέματα, μπορείτε να μπείτε, δεν ξέρω, να δείτε πώς εκτελήθηκε το παιχνίδι. Στο 18-12, λοιπόν, τους 18 πόντους της Μπαρτσελώνα τους έχει βάλει. Το πεντάρι, ο Φολ, 6 πόντους. Το τεσάρι, ο Πάρκερ, 6 πόντους. Και το τεσάρι, ο Μετού, 6 πόντους. Και λέω, κοίτα να δεις, λέω, με το που παίξανε με σοβαρά σέντερ και τεσσάρια και πεντάρια, 18 πόντους και 18 από τους ψηλούς. Βέβαια, μετά από ό,τι είδα, έμεινε ο Μετού στους 8 και ο Φολ στους 6, αλλά ο Πάρκερ τελείωσε με 25 πόντους. Από αυτά που είδα, παιδιά, εγώ θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να διεκδικήσει την Ευρωλίγκα και τον βγάζω από το να το πάρει, επειδή δεν παίζει ο Λεσόρτ. Τώρα, άμα γυρίσει, όπως λένε μερικοί αισιόδοξοι Παναθηναϊκοί, το Μάρτιο Λεσόρτ και τα τέλη Απριλίου είναι full ρυθμούς, αλλάζει το πράγμα. Από εκεί και πέρα τώρα, ο Παναθηναϊκός δεν έβαλε τα σουτ στην Μπασκόνια, τα έβαλε τα σουτ στην Μπασκόνια και στην Μπαρτσελώνα εγώ θεωρώ ότι είναι αυτό το θέμα με τους ψηλούς. Δεν ξέρω, έτσι πιστεύω. Θα έχει τεράστιο θέμα σε αυτό το πράγμα. Τώρα, όσον αφορά με τον Ολυμπιακό, το ήθελε περισσότερο. Οπότε, κακά νέα για τους φίλους του Παναθηναϊκούς. Θα βγάλω τον Παναθηναϊκό από διεκδικητή της Ευρωλίγκας. Μπορεί να κάνω και λάθος. Μακάρι να κάνω λάθος και να με κοροϊδεύετε. Αυτό που λες δηλαδή είναι ότι δίνεις πρώτο φαβορί τον Ολυμπιακό και δεύτερο τη Μονακό, για παράδειγμα. Πρώτο φαβορί τον Ολυμπιακό δίνω. Ναι. Και δεύτερο φαβορί θα βάλω τη Ρεάλ. Αν το πάρει ο Παναθηναϊκός, το κουρεύεις Βουλή? Άμα το πάρει ο Παναθηναϊκός. Ναι. Άμα το πάρει ο Παναθηναϊκός, ναι. Άμα το πάρει ο Παναθηναϊκός χωρίς να παίξει ο Λεσόρτ στο Final Four ούτε ένα λεπτό, το κουρεύω Γουλή για ένα χρόνο. Δηλαδή, όποτε βγαίνει θα το ξανακουρεύω. Ωραία, άρα λες, σου λέει ο Μάικ ότι αν το πάρει ο Παναθηναϊκός, το κουρεύεις Γουλή και λες ότι αν δεν παίξει ο Λεσόρτ στο Final Four. Αν δεν παίξει ούτε ένα λεπτό στο Final Four ο Λεσόρτ και πάρει ο Παναθηναϊκός στην Ευρωλίγκα, θα το κουρεύω Γουλή επί ένα χρόνο. Με το που βγαίνει λίγο τρίχα θα το κουρεύω Γουλή. Δήλωση. Δεν γίνεται. Άμα το πάρει και τώρα, δηλαδή δεν υπάρχει. Τελείωσε. Μάλιστα. Λοιπόν, είπες λίγο για τους ψηλούς του Παναθηναϊκού και έχει προκύψει ένα θέμα για τον Παναθηναϊκό με τον Ποταμάκη. Με τον Ομέρ Γιουρτσεβέν θα είναι εκτός, όπως είπε ο Ριγκίνα Ταμάν, 1 με 2 μήνες. Παναθηναϊκός
θα βγει στην αγορά, έχει βγει στην αγορά, δεν θα βγει στην αγορά? Ποια είναι η άποψή σου, Σπύρο? Ποια είναι η άποψή μου? Νομίζω ότι, συγγνώμη προς τον Κώστα Αντετοκούνμπο, δεν έχει παίξει φέτος. Νομίζω ότι αν δεν βρει αυτό που θέλει, που είναι δύσκολο να το βρει αυτό που θέλει, και να υπάρχει μια ευκαιρία, ο Παναθηναϊκός θα πορευτεί όπως έχει στους ψηλούς και θα δώσει τον ρόλο τον οποίο ήθελε ο Αταμάν, είχε συζητήσει με τον Ντίνο Μίτογλου από την αρχή της χρονιάς. Να παίξει 4-5 και να μοιράζεται Μίτογλου, Γκέμπριελ, και να είναι καλά, οπότε είναι υγιής ο Κώστας Αντετοκούνμπο. Δυστυχώς το παιδί ταλαιπωρείται από αρκετούς μικροτραυματισμούς. Μία στο χέρι, στο δάχτυλο, μία στο γόνατο, νομίζω και μία στη μέση. Κρίμα το παιδί. Έχει κάνει πέρυσι ίσως την καλύτερη του σεζόν στην καριέρα του και φέτος δεν μπορεί να το εξαργυρώσει, γιατί πολύ απλά έχει σταθεί άτυχος. Αν επιστρέψει και είναι υγιής και είναι καλά, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός δεν θα πάει σε μια βιαστική επιλογή, γιατί τώρα σκέψου να έχει φτάσει Ιούνιος, που ο Λεσόρ θα παίζει, ο Γιουρτσέβεν θα παίζει, ο Γκέμπριελ θα είναι στον Παναθηναϊκό, θα είναι ο Κώστας Αντετοκούνμπο, θα υπάρχει και κάποιος άλλος ψηλός πέμπτος. Επίσης, πες αυτό που λέγαμε πριν, τι δυσκολία υπάρχει, γιατί ίσως δεν ξέρουν αυτόν τον κανόνα οι φίλοι μας λένε. Δυσκολία είναι, μπορεί κάποιοι να το γνωρίζουν, ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να πάρει παίχτη ο οποίος είναι σε συμβόλαιο με ομάδα Ευρωλίγκας. Πολλοί, όσοι δεν το ξέρουν, θα πούν γιατί δεν πάει να πάρει τον Βίλερ Ναγκόμεθ, ο οποίος δεν παίζει στην Μπαρτσελώνα και έχει μπει στον πάγο. Ο Βίλερ Ναγκόμεθ δεν μπορεί να παίξει στην Ευρωλίγκα. Μπορεί να παίξει στους τελικούς όμως. Ωραία, και τι να τον κάνει. Στους τελικούς θα έχει επιστρέψει κιόλας. Ναι. Μπορεί να παίξει στο άλλο μπάσκετ λίγκα, άλλο Ευρωλίγκα. Αυτός είναι ο κανονισμός. Ναι, να είναι καλά τα παιδιά. Επειδή βγήκε και μια είδηση ότι έρχεται στην Ευρώπη ο Μπρούνο Φερνάντο, νομίζω ότι δεν έχει εδώ Παναθηναϊκός στην Ευρώπη ο Μπρούνο Φερνάντο. Έχει βρει προς Μαδρίτη τον βλέπεις ή προς Κωνσταντινούπολη? Νομίζω αυτά παίζουν. Δύσκολο. Δεν ξέρω. Πάντως όποια ομάδα τον πάρει απευθείας γίνεται νούμερο 1 διεκδικήτρια. Νούμερο 1. Συγγνώμη. Στο top 3. Εντάξει, αν τον πάρει Φενέρ, λύνεται τα χέρια της με ψηλούς. Αν τον πάρει Ρεάλ, θα έχει και ένα. Αν τον πάρει Φενέρ, λύνεται τα χέρια της. Δεν ξέρω. Έχω την αίσθηση. Τώρα να πούμε και στον κόσμο ότι το βλέπετε όσοι το καταλάβει μαγνητοσκοπημένοι. Η ώρα είναι 6 και 5 εδώ. Εσείς αυτό το βλέπετε γύρω στις 9 παρά. Δεν ξέρω αν θα γίνει μέχρι τότε. Δεν νομίζω ότι έρχεται για τον Παναθηναϊκό Μπρούνο Φερνάντο στην Ευρώπη. Μου κάνει εντύπωση μέσα σε 20 ώρες να έχει συμφωνήσει με μια ομάδα. Το δουλεύει εδώ και καιρό με κάποια ομάδα. Θα το μάθουμε. Νομίζω δεν είναι ο Παναθηναϊκός. Και νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα κάνει υπομονή. Θα πάει σε αυτά τα παιχνίδια με το σκεπτικό Μίτογλου 5, Γκέμπριελ 5. Και αν υπάρξει κάποια ευκαιρία από τους κομμένους που είναι στο NBA, που αυτό θα συμβεί όσο θα υπάρχει και διακοπή για τα παράθυρα, θα κινηθεί εκεί. Νομίζω θα κάνει υπομονή ο Παναθηναϊκός. Και εμένα αυτή είναι η άποψή μου, ότι πιστεύω ότι θα δώσει το ρόλο τον οποίο θέλει ο Εργίν Αταμάν, να δημιουργήσει έναν πλάις στον Παναθηναϊκό με τον Ντίνο Μίτογλου, εφόσον η ίωση έχει ο Ντίνος, νομίζω δεν είναι κάτι, δεν είναι τραυματισμός. Ναι, γρίπη. Σαν και εμένα. Flu game και ο Ντίνος. Οπότε λογικά θα παίξει και με τη Ζαλγκίρις ο Μίτογλου και ο Παναθηναϊκός θα κάνει υπομονή, γιατί παιδιά να σκεφτούμε λίγο, οι ομάδες έχουν ένα συγκεκριμένο budget, έχουν λεφτά, αλλά υπάρχει και ένα όριο. Δεν γίνεται ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος και ο κάθε Δημήτρης Γιαννακόπουλος να γεννάει χρήματα και κάθε φορά που εμφανίζεται κάποιο πρόβλημα να το λύνει δίνοντας
ένα ποσό χύψη. Εφόσον η ομάδα έχει έσοδα, μπορεί να το κάνει. Και ο Παναθηναϊκός έχει έσοδα αυτή τη στιγμή, έχοντας το Έχει έσοδα, ΑΚΑ. αλλά δεν ξέρω αν ακόμα ας πούμε, έχει ξεπληρώσει τα έξοδα που είχε για το γήπεδο. 100%. Αλλά όταν έχεις υπογράψει συμφωνία με το ΑΚΑ και την Οδασία και θα πάρεις ένα τεράστιο ποσό πάνω από 2 εκατομμύρια, είναι ένας παίχτης, όταν ακούγεται ότι έχετε και άλλη τεράστια συμφωνία στον Παναθηναϊκό και θα δώσει εξίσου πάρα πολλά λεφτά, αυτά είναι έσοδα, Μάικ. Ναι, είναι έσοδα, αλλά δεν είναι και απεριόριστα. Η ομάδα πρέπει να έχει και ένα ταβάνι. Έχει ένα δις περιουσία τώρα. Άμα θέλει κάποιον να τον φέρει, θα τον φέρει. Μην λέμε μαλακίες τώρα, τέλος πάντων. Κατάλαβε. Αλλά πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος. Ναι, έχει δίκιο, Μάικ. Για να γίνει λίγο σαφές, δεν λέμε ότι ο Παναθηναϊκός δεν βρίσκεται στην αγορά. Βρίσκεται στην αγορά, αλλά θα ψάξει να πάρει την καλύτερη επιλογή χωρίς να είναι μια βιαστική επιλογή. Ακούστηκε και γράφτηκε για τον Μπρούνο Φερνάντο. Μου είπαν ότι δεν είναι για τον Παναθηναϊκό. Μπορεί τελευταία στιγμή ο Παναθηναϊκός να μπει στο παιχνίδι. Τώρα αυτή τη στιγμή εδώ ο Μεϊτέ πήγε στον ΠΑΟΚ. Με το Μεϊτέ. Το πρωί ήταν Μεϊτέ στον Παναθηναϊκό. Αυτή τη στιγμή που γράφουν Μεϊτέ στον ΠΑΟΚ. Το βράδυ έφευγε ο Αλμέιδα. Το πρωί ξαφνικά έμεινε ο Αλμέιδα το μεσημέρι. Ναι, έτσι είναι. Αλλάζουν τα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα περιμένει. Εγώ θεωρώ πάντως ότι πιο ενεργή ομάδα αυτούς τους επόμενους 2 μήνες θα είναι η Real, που πήρε και τον Dennis Smith Jr. Θεωρώ ότι η Real θα τα δώσει όλα για αυτή την Ευρωλίγκα, για το Abu Dhabi, ούτως ή αλλιώς η Real είναι μεγαλύτερο σύλλογο στον πλανήτη, κάπως έτσι τέλος πάντων, οπότε θεωρώ ότι θέλει πάρα πολύ αυτό το Abu Dhabi και αυτό και την ανεβάζω. Είναι ο μεγαλύτερος σύλλογος στον πλανήτη. Έχεις δει ποτέ τα τελευταία 20 χρόνια Champions League και Real να μην είναι διεκδικήτρια και να μην έχει φτάσει στους 8 ποτέ? Ναι. Το ίδιο συμβαίνει και με τη Real στην Ευρωλίγκα. Δεν θα κάτσει η Real να ξεφτυλιστεί και να μείνει εκτός play-in και εκτός play-off. Θα φτάσει μέχρι τέλους. Δεν είναι τυχαίο ότι το 2017 η Real δεν έχει χάσει σειρά play-off και είναι σε όλα τα Final Four. Εκτός από ένα, νομίζω, δεν είμαι σίγουρος, νομίζω δεν έχει χάσει. Ναι. Έχει αυτό θα πάρει καλό παίκτη σίγουρα, εγώ πιστεύω. Κόβω το χέρι μου, κόβω το κεφάλι μου, κόβω τα πάντα. Θεωρώ θα πάρει άλλο παίκτη. Το χέρι σου γιατί πήγες να πεις κάτι άλλο. Τα κόβω όλα βασικά, άμα δεν πάρει άλλο παίκτη Real. Μάλιστα. Σπύρο Γκριγκόνης, πότε επιστρέφει στο Παναθηναϊκό? Ναι, νομίζω ότι ο Γκριγκόνης, επειδή και αυτόν ήταν λίγο δύσκολο το θέμα στη μέση και πήγε σε χειρουργείο εν τέλει, ενώ ήταν το πάνω πιο συντηρητικά, ο στόχος του νομίζω είναι να βρίσκεται στο Final 8 στο Ηράκλειο. Τόσο σύντομα, αν δεν είναι αυτός ο στόχος, είναι μόλις στο Final 8 να είναι έτοιμος. Δηλαδή, το ιδανικό θα ήταν ο Παναθηναϊκός να τον έχει στο Final 8, αλλά να είναι σε καλή κατάσταση, όχι να έχει μπει στο Final 8 μια εβδομάδα πριν να κάνει προπονήσεις. Θα είμαστε στο Final 8? Όχι, δεν θα είμαστε. Δεν θα είμαστε. Δεν θα γίνει στα 2 ωράκια πάλι αυτό? Όχι. Θα γίνει, αλλά δεν θα είναι ο Σπύρος. Δεν θα. Εντάξει, Σπύρο, εντάξει. Αφού δεν θες να κάνουμε ρεπορτάζ, εντάξει, το καταλαβαίνουμε. Εντάξει. Να κάνουμε ρεπορτάζ. Κάτσε μην κατέβω εγώ στην Κρήτη. Δηλώσεις. Αν μου δώσει τα κλειδιά του σπιτιού. Του δίνω τα κλειδιά, έλα εδώ, κάνω κουμάντο. Δεν έχω κανένα θέμα. Κάνα μπουζούκι έχει εκεί να πάμε ή όχι? Δεν έχει μπουζούκι. Δεν έχει. Τότε την άρθω, ρε. Τι μπουζούκια. Θες εδώ τέτοια. Να πούμε και για Evans. Ναι, για Evans. Μας έδωσε μια μικρή δισούλα στην προηγούμενη εκπομπή ο Θοδωρής ο Παυλόπουλος ότι αρχές Μάρτη, αν δεν κάνω λάθος, θα μπει. Τέλη Μάρτη, αρχές Μάρτη θα μπει για. Νομίζω ότι το τέλη Μάρτη, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, είναι λίγο too much. Θες να το πάμε κάπως αλλιώς? Είσαι ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Έχεις τον Εβάν Φουρνιά και τον Σάσα Βεζέκοφ να ρολάρουν. Έχεις τον Βιλντόζα που πέρα την πλάκα κάνει καλή σεζόν. Έχεις τον Γκος, ο οποίος από τότε που λέγανε τον Κοσάκια, ανανεώστε τον. Έχεις τον Γόκαπ. Θα μπεις σε αυτή την ομάδα ένα μήνα πριν τελειώσει κανονική διάρκεια, 1,5, να εντάξεις έναν παίχτη στο 100% με τη μία. Θα πάρεις τέτοιο ρίσκο
και να χαλάσεις τις ισορροπίες σε μια ομάδα. Εγώ δεν ξέρω αν θα αργήσει τόσο να επιστρέψει. Εγώ νόμιζα ότι το Φλεβάρι θα παίξει ο άνθρωπος πάντως. Όπως μας είπε και ο Θοδωρής Παυλόπουλος, αλλά έχουμε πει και εδώ, αν θέλει ο Evans μπαίνει και παίζει και τώρα. Αυτό και για το Δεκέμβρη είχα ακούσει ότι θα είναι έτοιμος και Γενάρη θα παίξει. Αλλά ο Ολυμπιακός και το ιατρικό επιτελείο του θέλει να το πάνε, λέει το χαρτί του γιατρού τελεία, θα κάνουν και την τελεία. Γιατί πολύ απλά, αν θυμάστε, ήταν ένας πολύ ιδιαίτερος τραυματισμός που είχε και δεν θέλουν ούτε να τον κάψουν τον παίκτη, γιατί προέρχεται και από τραυματισμό που είχε και στον Αχίλλειο. Οπότε θα το πάνε μέχρι ο παίκτης να είναι 120% έτοιμος. Και όχι 99,99. Εγώ πιστεύω πάντως ότι είναι πολύ καλύτερος παίκτης από τον Γκος. Εντάξει, οκ. Άλλα πράγματα δίνει ο ένας, άλλα πράγματα δίνει ο άλλος. Λοιπόν, κύριοι, πάμε στις προβλέψεις μας. Έχουμε κάτι άλλο να σχολιάσουμε μεταγραφικό? Θέλω να μου πεις αυτό. Την ερώτηση που σου έκανα. Θα αν ήσουν ο Γιώργος Μπαρτζόκας και είχες αυτά που προείπαμε, τον Φουρνιέ και τον Βεζένκοφ να πηγαίνουν καλά, τον Γκος να λένε ανανεώστε τον Βιλντός να κάνει μια καλή σεζόν, τον Γόκαπ να κάνει τέτοιο, θα βάλεις έναν παίχτη ο οποίος θέλει τόσο πολύ την μπάλα. Ναι, αυτό θα σου έλεγα, ότι ο Evans δεν είναι ρολίστας π.χ. Πίτερς, ο οποίος δεν θέλει την μπάλα στα χέρια του, την παίρνει κάτσα τσάτ. Είναι παίκτης ο οποίος θέλει την μπάλα στα χέρια του, θέλει να δημιουργήσει το σούτ του, θέλει να ντριμπλάρει την μπάλα και να είναι αυτοδημιούργητος. Ναι, εντάξει, γι' αυτό υπάρχουν προπονητές, γι' αυτό είναι και ο ρόλος τους. Μπράβο, για να τον δει και στην προπόνηση το πόσο καλά θα μπει. Από εκεί και πέρα, σίγουρα θα τον έβαζα στην εξάδα των ξένων στο ελληνικό πρωτάθλημα, ώστε να μπορέσει να πάρει παραστάσεις, να μπει σε ρυθμό αγώνα. Ξεχνάμε και τον Μακίσικ, συγγνώμη που σε διακόπτω. Μακίσικ, ο οποίος κάνει τρομερή σεζόν, τρομερή σεζόν ο Σακίλ Μακίσικ. Και να δώσω και ένα hot take, αν ο Μακίσικ έπαιζε χθες, ο Ολυμπιακός πιστεύω θα νίκαγε. Ίσως να ήταν αυτό που χρειαζόταν ο Ολυμπιακός, ναι. Όπως, η ένταση. Είναι ένα hot take. Αυτό, η ένταση. Η ένταση την οποία δεν έβγαζε. Ναι, αλλά τέλος πάντων, εντάξει, τώρα στον Μακίσικ είναι εκτός δωδεκάδας, δηλαδή, ναι, ήταν εκτός δωδεκάδας. Οπότε, ναι, θα τον έβαζα τον Evans να παίξει, να κάνει τα τρεξίματά του, να βρει λίγο το ρυθμό που χρειάζεται. Από εκεί και πέρα τώρα σε παιχνίδια play-off και Final Four, μόνο εάν στράβωνε τόσο πολύ το πράγμα, που ξέρω εγώ ο Γκος και ο Βιλντόζα δεν μπορούσαν καθόλου, του έκαναν λάθη απανωτά, να τον βάλεις να παίξει ένα 5-10 λεπτά σε ένα συγκεκριμένο αγώνα που σου έχει στραβώσει και να πάρει τις επιθέσεις αυτές τις ωραίες που παίρνει ο Κινάν Evans για να σου δώσει το extra boost που θέλεις. Αλλά από εκεί και πέρα τώρα να παίζει 20 λεπτά και 25 λεπτά, φίλοι του Ολυμπιακού, ξεχάστε το. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση και δεν υπάρχει και τέτοια περίπτωση να το κάνει και ο Γιώργος Μπαρτζόκας, ο οποίος είναι προσιλωμένος και έχει εμπιστοσύνη στους παίκτες του και δεν προδίδει κανέναν, όπως έχει ξαναπεί. Δεν θα πιστεύω αυτοί που έχουν τραβήξει τη χρονιά στον Ολυμπιακό, αυτοί είναι που θα παίξουν και στα κρίσιμα. Εκτός αν γίνει αυτές τα 5, 10, 20 λεπτά, 5-10 δηλαδή, που μπορεί να παίξει ο Κινάν Evans. Πεντάλεπτο και βάζει 15 πόντους. Αν πεις το πεντάλεπτο και βάζει 15, τι να σου πω. Ναι, εντάξει, τώρα αν γίνει ξαφνικά Στεφκάρη ο Κινάν Evans, εντάξει, θα παίζει. Αλλά θέλει μπάλες και λεπτά συμμετοχής αυτός ο παίκτης. Αυτό που είπες. Ναι, και πιστεύω ότι από τη νέα χρονιά στον Ολυμπιακό θα είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Ναι. Κάτι άλλο μεταγραφικό, ντερμπικό, τα πάντα. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο. Μπορούμε να πάμε στις αγαπημένες προβλέψεις του κόσμου. Ωραία. Πάμε λοιπόν στις προβλέψεις τις οποίες έχουμε. Δασκαλάρα, πήγαμε κανένα ταμείο. Τι έγινε? Εμείς έχουμε πέσει λίγο. Ο Σπύρος βρίζει στο Telegram. Κάτι κάνουμε, όχι, κάτι κάνουμε. Χθες, ας πούμε, πήγαμε πάρα πολύ καλά. Χθες έπιασα Ισλανδικό μπάσκετ στη βασική συνδρομή. Πιάσαμε όλοι τον Ολυμπιακό που το δώσαμε περίπου το ίδιο. NBA συνδρομή 16 στα 20 το 2025 ο δάσκαλος. Εντάξει, τώρα να παίζεις 20 φορές και να πας ταμείο τους 16, είναι λίγο τραβηγμένο. Κάτσε, μην κάνω κι εγώ συνδρομή στο NBA. Άμα κάνεις συνδρομή στην NBA, μετά άρχισε να χάνει λογικά. Θα με κατεμοιάσεις, ξέρω εγώ.
πιάνουμε και κάτι ωραία τουρκικά να πούμε. Κάτι ωραία. Τουρκία, Ελλάδα, αυτά εδώ πέρα είναι το ψωμί μας. Χάσαμε βέβαια εμείς το free του Καλαϊτζάκη. Εντάξει, 4 απόδοση, πόσο να βάλει ο άλλος να παίξει, δηλαδή. Δεν θα βάλει κατοφτάρι. Πήγαμε, κυνηγήσαμε κάτι το οποίο άξιζε. Εν τέλει, ο coach Άταμαν δεν του έδωσε χρόνο συμμετοχής. Ναι. Τέλος πάντων. Εντάξει, πιστεύω, αν έπαιζε ο Μακίσικ, ο Καλαϊτζάκης θα έπαιζε περισσότερο, διότι θα χρειαζόταν κάποιον να βγάλει έτσι ένταση αμυντικά. Γιατί όχι. Λοιπόν, πάμε στις προβλέψεις. Έχουμε 3 αγωνιστικές ημέρες στην EuroLeague. Ξεκινάμε με το μάτς στο Βελιγράδι ανάμεσα στην Παρτιζάν και την Παρί την Τετάρτη. Εγώ βλέπω έναν ωραιότατο άσο. Ας πω εγώ διπλό. Βλέπω ένα ωραιότατο άσο και εγώ. Νομίζω ότι αν θέλει να εξαργυρώσει αυτές τα 2 μεγάλα διπλά, εμφατικά διπλά της Παρτίζαν, έπρεπε να το αναφέρουμε αυτό, που έχει κερδίσει 30 την Βιλερμπάν και 20 την Αρμάνι. Πρέπει να κάνει αυτή την νίκη εντός έδρας και έτσι μετά δύσκολα να φύγει για τον γκολ. Δάσκαλε, ξέρεις γιατί δεν έχει Σίλτζ από πίσω, Του κλείσε το σπιτάκι ο Ζέλικο και δεν έχει φανέλα Σίλτζ από πίσω. Μάλιστα. Η Μιλάνο είναι τουρίστες στη Μιλάνο. Μιλάνο πάνε για τουρισμό εκεί πέρα. Πάμε. Εντάξει, έχει ανέβει και το Μιλάνο. Πάμε Πέμπτη, 23. Ξεκινάει το μάτς Εφές Αρμάνι. Πολύ ωραίο μάτς. Νομίζω επιτέλους πρέπει να πάρει και μία νίκη ο Μπάνκι στην Εφές. Ένας άσος καρφί. Ναι, θα πάω στον άσο, γιατί αν έχετε δει, η Αρμάνι ταλαιπωρείται από πάρα πολλά προβλήματα τραυματισμών. Λεντέι, όχι Λεντέι, Μύρωτιτς, Λεντέι, ποια άλλη είναι. Ο Νίμπο, εντάξει, είναι εκτός όλη τη σεζόν το παιδί. Ναι, νομίζω δεν κάνει την πρώτη του νίκη ο Μπάνκι μαζί με τον Μιγιάτοβιτς. Ναι, να σου πω ένα λεπτάκι. Ποιοι είναι τραυματίες, γιατί αξίζει, αν θέλει. Δάσκαλε, καταρχάς θέλει να μας πεις πόσο δίνει. Ποιο? Ο άσος της Εφές. Της Εφές. Λοιπόν, εγώ προχωράω στο επόμενο μάτσο. 1.37, δεν δίνει. 1.37. Έχει μικρού τραυματισμού. Μπολμάρο, Μύρωτιτς, Διόπ, Κοζέρ, Δημητρίεβιτς και Ζακ Λεντέι. Άρα μόνο ο Μύρωτιτς παίζει. Ούτε ο Μύρωτιτς. Ούτε ο Μύρωτιτς. Ωραία. Τότε με πλην 10,5 δίνω τον άσο. Οκ. Άσο κι εγώ με πλην 4,5. Άντε, 5,5. Ωραία, πάμε στο επόμενο, κύριε. Μακάμπι Ερυθρός Αστέρας στο Βελιγράδι και αυτό, αλλά με γηπεδούχο τη Μακάμπι. Ωραίο το διπλό. Και αυτό διπλό. Τι γελάς εσύ? Θα πάω στον άσο και δεν θα πω παραπάνω. Μάλιστα. Πάμε παρακάτω γιατί δεν θέλω να συγχυστώ. Παναθηναϊκός Ζαλγκίρις στο ΆΚΑ. Άσο και άντερ. Διπλό με handicap Ζαλγκίρις, γιατί ο Παναθηναϊκός θα έχει προβλήματα εννοώ τραυματισμών. Προέρχεται από ένα ντέρμπι με υψηλή ένταση. Μια διαβολευδομάδα, νομίζω το συν 8,5 είναι. Ωραία, προχωράμε. Να πούμε επίσης ότι και ο Παναθηναϊκός στην Μπασκόνια είχε τα προβληματάκια του με το Γκραντ που είχε κράμπες και τέτοια. Ναι. Και ο Ναν και ο Γκραντ. Ο Γκραντ είχε θέμα στο πόδι, ο Ναν είχε κράμπες στο μάτι στην Μπασκόνια. Ωραία. Πάμε Virtus Μονακό. Και εγώ άσο δίνω στο Παναθηναϊκό. Εγώ βασικά δίνω άσο στο Παναθηναϊκό, όπως έδωσε και ο δάσκαλος. Virtus Μονακό. Διπλό μετά από 2, αν δεν κάνω λάθος, ήττες της Μονακό στη EuroLeague. Βέβαια είναι πολύ σκληρή ομάδα με τον Ντούσκο Ιβάνοβιτς η Virtus, Ναι, αλλά πιστεύω ο Μπίλι πρέπει να κάμψει λίγο γιατί έχει πέσει. Σωστό. Θα τους μαλακώσει ο Μπίλις, μην αγχώνεστε. Είναι ένα must παιχνίδι για την Μονακό, γιατί έχει χάσει και από Ερυθρό και από ποιον άλλον Σπύρο.
Από Ερυθρό, από Μπάγερ. Και από Bayern, μπράβο. Αυτά τα δύο. Και Μπαρτσελόνα εντός έδρας. Μπράβο. Έχει 3 ήττες, οπότε είναι must παιχνίδι για τη Μονακό. Real Μπασκόνια, Άσος. Άσος και over. Θα βάλει. Άσο και over πόντων Real. Ή όποιος θέλει over εύστοχα τρίποντα πολλά. Θα ξεσπάσει επιτέλους. Άλμπα Bayern. Για να Θεό. Διπλό εύκολο. Άσο όπως στο πρωτάθλημα. Άλλο το πρωτάθλημα, άλλο η Ευρωλίγκα. Ωραία, τότε διπλό. Διπλό. Βιλερμπάν Μπαρτσελόνα. Άσος. Βιλερμπάν. Ωραιότατος Άσος. Βιλερμπάν μόλις πριν από μία ώρα ανακοίνωσε την προσθήκη του παλιού γνώριμου του Περιστερίου και του Παναθηναϊκού, Μπεν Μπέντλε, να πούμε. Σοβαρά, δεν είναι τόσο καλός. Τέλος πάντων, Άσο γιατί αρκετά έπαιξε καλά η Μπαρτσελόνα. Άσος γιατί αρκετά καλά έπαιξε η Μπαρτσελόνα. Και το παιχνίδι που ξεχωρίζει από τις αγωνιστικές είναι το Ολυμπιακός Φενέρ. Ένα σπουδαίο μάτς. Να πούμε και ποιο περιγράφει ο Θάνος ο Λούκος. Νομίζω περιγράφει, αν δεν κάνω λάθος, το Μακάμπι Ερυθρό, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Τώρα περίμενε. Άστο. Ολυμπιακός Φενέρ, κύριοι. Άσος. Άσος. Εκτός και ανακοινώσει η Φενέρ τον Μπρούνο Φερνάντο. Εντάξει, πλάκα. Άσος και 20 συν πόντους Φουρνιέ με 5 τρίποντα και μπορεί και 10 πόντους διαφορά και πάνω. Άσο και εγώ, πάμε με τον Άσο. Ωραία. Αυτά ήταν οι προβλέψεις μας για τα αποτελέσματα της αγωνιστικής. Κύριοι, τι άλλο έχουμε? Makaveli.com στην πλουζίτσα του δασκάλου. Μπαίνετε, Bet365, εγγραφή. Ευχαριστούμε που μας χορηγεί την εκπομπή. 10€ δωράκι, 200 δωρεάν στοίχημα, 50 free spins για τους καζινάκηδες. Τι άλλο θέλετε? Πραγματικά, τι άλλο θέλετε? Αυτά. Λοιπόν. Θα επιστρέψουμε την επόμενη Δευτέρα με εκπομπή και καλεσμένο. Έχω να σου πω κάποια πράγματα, Σπυράκο, γιατί τα κανόνισα, που με βρει συνέχεια. Οπότε θα επιστρέψουμε με καλεσμένο, θα δούμε, και τον δάσκαλο Μακαβέλη πάντα εδώ. Ό,τι άλλο θα ενημερωθείτε από τους Basketball Maniacs στο Instagram. Έρχονται εξελίξεις, οπότε να είστε ενήμεροι, να μπείτε και στο channel, στο οποίο μαθαίνετε πρώτοι τα μεταγραφικά νέα και όχι μόνο. Νομίζω δεν έχουμε κάτι άλλο. Αυτά. Τα λέμε λοιπόν την επόμενη εβδομάδα. Από όλους εμάς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας. Ciao.